Άμα την κλέφτεις στο προκοτσίδικο το πρώτο θα σου πάρει και λέει. Αυτή γάμανε φίλε. Είναι ο δικός μου. Μη μου κάνεις, εσύ είσαι ο βράχος που θα ακουμπήσω, εσύ είσαι. Πώς είναι το όνομά σου? Γιώργο, εσύ είσαι. Εσύ Γιώργο. Και αυτός Γιώργος, ορίστε. Τι διαφορά. 3 χρόνια. Οι κοπέλες ήρθαν τελευταία. Ακούω αυτό το γέλιο του τσεριχτό. Πριν ξαναβρέχει και τη Ζιβάνα, έτσι. Αυτό που έκανε. Σαν δίχρονο. Προσέξτε, αυτό βγάζει λάδια. Μένετε μαζί? Τέλεια. Εσύ δεν θες ερώτηση ακόμα, θα έρθει η ώρα σου. Σε κοιτάει το μεταξύ από πίσω και σου γεστάπω. Πώς θα τα πεις όλα. Πρόσεχε, έχεις μαγαζί, μείνες. Το δικό σου σπίτι. Σπιτωμένο. Όταν λέμε στο δικό σου νοίκιας, δεν σημαίνει αποκαθομένος και εσύ από πάνω. Δικό μου, μόνο. Μόνο σου. Και στο ερηγένικο το σπίτι θα έρθει να μείνει. Κάπως έτσι. Κάποιος πρέπει να καθαρίζει. Θες να δεις τον πολέμαρχο το Θεό μετά, όχι τώρα, μακάρι μου, όχι τώρα, να μην έχεις μάρτυρες. Μετά, όταν θα είστε μόνοι. Όταν θα είστε δυο σας. Αγάπη μου. Μάλιστα. Και δεν είναι. Και εσένα πώς λένε? Τασούλα. Όλοι τώρα. Τασούλα λένε. Είσαι? Και εσύ μωρέ μην το κάνεις διαφήμιση, δεν είναι καλό. Είναι σπιτωμένη. Είναι αυτό που σου λέγει πάνω σου. Είναι κακή έκφραση. 350 το νίκη που πλήρωνα. Προτιμώ να είναι σπιτωμένη. Γιώργο, απόψε θα κάνουμε κάτι. Εδώ είναι 3 μόνος τους, περίμενε. Καμάκι μνημονίου. Φάγατε σήμερα? Φάγατε, θα τις πετύχω. Θέρμανση, έχετε σπίτι? Έρχεται και θέρμανση. Που πέσαμε. Να έρθω να σας καθαρίσω. Πέσαμε στην περίπτωση. Θα την παντρευτείς? Τώρα αρχίζει και πεθαίνει σιγά σιγά. Θα αρχίσει και καταλήξει στον πλανήτη να μην το ξέρεις. Είσαι ο Φέλιξ της Χαλκίδας, είναι. Ένας πελάτης που μου είχε πει όταν αραβωνιάστηκα, μου λέει, ξέρεις εγώ Γιωργάκη πόσες φορές έχω αραβωνιαστεί? 8. Ναι, κοίτα, δεν βγαίνει όμως μαθηματικά. Δηλαδή 8, άμα κρατάει 3 χρόνια, 3, 8, 24. Θα σε γράψουμε αραβωνιασμένο. Αυτό είναι σαν το παραμύθι του Τατσόπουλου που λέει: έχω γαμίσει τη μισή Αθήνα. Κάτσε ρε γαμίσει. Πώς έχεις γαμίσει τη μισή Αθήνα? Η Αθήνα έχει 6 εκατομμύρια. Δηλαδή, άμα έχεις γαμίσει του μισού, έχεις γαμίσει 3 εκατομμύρια. 365 μέρες έχει ο χρόνος. Να γαμάς μία την ημέρα. Στα 3 χρόνια έχεις γαμίσει 1100. Ποιος είσαι ο Χαϊλάντερ? Ούτε ο Μητσοτάκης δεν μπορεί να γαμίσει τη μισή Αθήνα, που δεν έχει σκοπό να φύγει από αυτόν τον πλανήτη. Α, είναι δυνατόν να. Μην λες τα άκου, λέει τώρα αραβωνιασμένος. Περίμενα να ρωτήσω. Θα σου λέω δουλεύεις, μαγάρι μου? Ναι, βλέπω. Το σκέφτηκες λίγο, μην μου λες ψέματα. Γι' αυτό άρχισα. Είχα τη δουλειά. Μην απολογίσεις εμένα, εγώ δεν θα σε καθοφθεί. Ούτε αυτός, ούτε εγώ, αλλά να απολογίσω αυτό. Τι δουλειά κάνεις? Ρομποτζίνικο. Τι δουλειά κάνεις? Είμαι καθηγήτρια. Αλήθεια. Τρομερό ζευγάρι. Καθηγήτρια μαθηματικών και ένας που έχει τζόγο. Ο Πάο. Άμα κρύωνες και δεν έτρωγες, κάτι θα πες. Τώρα κάτσε σπίτι να σε φάει τηλεόραση. Αυτοί που κρυώνουν γαμιούνται, αυτοί που σε στέλνονται δεν γαμιούνται. Είστε αστική τάξη, ουστ. Ή από εδώ. Για πες. Και πω τι δούλεψε στο φροντιστήριο, Έχεις όλο αυτό το κουσούρι του μαθηματικού, δηλαδή, έστω ότι... Μαθηματική είναι η τελευταία που θα πεινάσουνε, ναι. Έστω ότι φάγαμε. Σου τραβάει ένα θεώρημα, κανονικά, τραβάει ένα θεώρημα κοκκινιστό με ρύζι και χορταίνεις. Μαθηματική, μαλάκα, είναι άλλος κόσμος. Πραγματικά. Και θα είναι και πολύ ενδιαφέρον στο σεξ αυτό. 3. Ωραία. Ας αρχίσουμε με αυτό το δεδομένο. Έχεις 3. Μπράβο Γιώργο. Τα οποία θα χρησιμοποιηθούν.
Λοιπόν, και δουλεύεις στο φροντιστήριο, Ωραία. Και όντως αλήθεια λέει 3 χρόνια. 2,5. Απλά περνάει καλά και νομίζει ότι είμαστε πολύ καλάσοι. Και δεν είναι και καλό στα μαθηματικά. Γι' αυτό έχει εσένα. 2,5, έτσι. Το ξέρει, τον έχεις ενημερώσει, έχεις βάλει καμιά φίλη σου να του πει ότι αν στα 3 χρόνια δεν σε παντρευτεί, θα είναι το τέλος του. Όχι, αλλά ήδη προγραμματίζω το... Εγώ ξέρω τι προγραμματίζεις. Εγώ ξέρω πολύ καλά τι προγραμματίζεις. Θα το ανακοινώσω σύντομα. Είναι αλήθεια αυτά που λέει η Τασούλα. Πραγματικά όχι, σοβαρά, οι γυναίκες, κοίτα να δεις, επειδή οι γυναίκες μεγαλώνουν, είναι πιο χαριτωμένα πλάσματα, όπως και να το δεις. Εμείς δηλαδή, δεν μας παίρνει να είμαστε και χαριτωμένοι. Δηλαδή, αγόρι να βγει χαριτωμένο, το λέμε πούστε αμέσως. Δεν είναι ζωή αυτή. Γυναίκα να βγει λίγο πιο ταυρατισμένη, τη λέμε λεσβία. Οπότε τα έχουμε μοιράσει έτσι και οι γυναίκες χαριτωμένες και εμείς είμαστε. Εκεί πρέπει και να μην είμαστε κανίβαλοι, πρέπει να το πέσουμε κανίβαλοι. Για να βγάλουμε τον αντρισμό. Πρόσεξε να δεις τι γίνεται όμως. Ένα κορίτσι που έχει μεγαλώσει μέσα στο παραμύθι. Μπάρμπι. Πρόσεξε, όλα τα παραμύθια είναι με 3. 3 μάγοι, 3 ευχές, 3 βασιλιάδες. Τι. Ξέρεις κανέναν από τους νέους να έχει εγκόμενα. Εσύ παιδί μου, ωραία, το κάνουμε σε μάθημα. Για πες παιδί μου. Όχι, γιατί λοιπόν σ' αρέσει το παραμύθι με τους 7 νάνους και όχι αυτό με τα 3, γιατί είσαι μόνος, Είσαι, γιατί είσαι μόνος, γιατί νιώθεις νάνος, εντάξει. Τέτοιες μαλακίες κάνουν κάτι ψυχοθεραπευτικά σεμινάρια και χορομάνε τρελά λεφτά. Και κάνουν κάτι χαζά αμερικάνικα μετά. Τι έγραψε, να γαμίσετε λίγο άνθρωπος, έχει σκότωσε την κοινωνία.